Ναι, hello guys, είναι Μιλιακούτσι εδώ. Σήμερα θα κάνουμε unboxing αυτό το λαμπού που βλέπετε εδώ και αυτό το σκυλάκι το βρήκαμε στο σχολείο. Στο σχολείο είμαστε. Της ελιάς και είναι ένα σκυλάκι εκεί. Κάνουμε unboxing. Το λαμπού, άφησε να το ανοίξω εγώ. Λοιπόν, Το ανοίξουμε μαζί. πάμε. 1, 2, 3. Λοιπόν, Για να λοιπόν, έλα, άνοιξε. Το σακουλάκι, βλέπετε το σακουλάκι. Ναι, λαμπούμπου, πήγε Μα σκυλάκι. την κάρτα την έχει μέσα. Δεν έχει εδώ. Λοιπόν, αυτό Κάνει κάτω. από ό,τι το βλέπετε εδώ το λαμπούμπου μας. Λαφού δεν ξέρουμε αν είναι. Θοδωρή, κρατά λίγο την κάμερα. Τραβά σωστά. Ναι, δεν σου φαίνεσαι. Φαίνεται το λαμπούμπου. Ωραία. Αφαίνεται το λαμπούμπου. Αφαίνεται. Έλα, πάμε. Λοιπόν. Να δούμε, να δούμε. Κάτσε, Εδώ. να δούμε. Κάτσε. Να δείξουμε πρώτα σε εμάς και μετά στα παιδιά. Θα δω πρώτα εγώ. Μετά εγώ. Ωραία. Δεν είδα το χρώμα. Πάμε, παιδιά, θα το ανοίξουμε. 1, 2, 3. Έλα, ρε φίλε! Δεν μας έτυχε το secret. Μας έτυχε αυτό εδώ. Ωραία, φίλε. Για να δούμε, έχει 9 δόντια. Κοίτα, πόσα δόντια έχει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 έχει. Είναι real. Παιδιά, το unboxing, Είναι πετυχημένο. Δεν το πιστεύω. το unboxing τελείωσε. Λοιπόν, γυρνάει το κεφάλι, άρα είναι ίδια να γυρνάει. Το βλέπετε? Ναι. Λαμπούμπου, λαμπλαμπου, λαμπούμπου. Λαμπούμπου, το κινητό μου πέσε. Καθίστε λίγο, παιδιά. Συγγνώμη, σήκω το κινητό θα δωρεί. Το σχολείο μας είναι το καλύτερο σχολείο του κόσμου. Χειρότερα, αλλά εντάξει. Ένα βγάλω. Το τέτοιο. Έλα. Το λαμπούμπου μας. Το πρώτο. Έλα, παιδιά, hello guys. Τα λέμε, παιδιά. Please subscribe.